Μετά το εξιτήριο που πήρε το 16χρονο αγόρι που νοσηλεύτηκε στην παιδοψυχιατρική κλινική του Παγνή, που άνοιξε την περασμένη Πέμπτη με εντέλεσθε του διοικητή, η λειτουργία της κλινικής για το κομμάτι τουλάχιστον που αφορά στις νοσηλείες τέλει και πάλι σε αναστολή. Δεν υπάρχει νοσηλευόμενο παιδί, άρα δεν λειτουργεί και η κλινική και δεν υπάρχει και γιατρός εφημερία, αφού ο ένας ειδικευμένος παιδοψυχίατρος έκανε και τρεις εφημερίες στη σειρά, 3-24 ώρα στη σειρά και χθες έκρινε ιατρικά ότι το παιδί που νοσηλευόταν μπορούσε να πάρει εξιτήριο. Με ευχή γιατρών, νοσηλευτών και εργαζομένων, αλλά και της ίδιας της κοινωνίας, να είναι να μην χρειαστεί κάποιο παιδί νοσηλεία, η πραγματικότητα στο κατά τα άλλα τριτοβάθμιο νοσοκομείο κόσμημα της χώρας, τουλάχιστον για αυτή την κλινική, είναι μια πραγματικότητα όχι μόνο προβληματική αλλά άκρως απογοητευτική, με τον ένα και μόνο ειδικευμένο γιατρό, προκειμένου να καλύψει τις ανάγκες του παιδιού που χρειάστηκε νοσηλεία, να εφημερεύσει μόνος του για όσες μέρες το παιδί θα ήταν στην κλινική. Η παιδοψυχιατρική του θα λειτουργεί όποτε υπάρχει περιστατικό. Δεν ξέρω και αυτό αν θα είναι εφικτό, να σας πω την αλήθεια, γιατί υπάρχει και πλαφόν στις εφημερίες των γιατρών και υπάρχουν και συγκεκριμένες αντοχές, δηλαδή. Με έγγραφό της η διευθύντρια της κλινικής και προκειμένου να διασφαλιστεί όχι μόνο η υγεία του γιατρού, αλλά κυρίως το επίπεδο των παρεχόμενων υπηρεσιών υγείας, ενημέρωσε την εισαγγελία Ηρακλείου, που σύμφωνα με πληροφορίες βλέπει με μεγάλη προσοχή το πλαίσιο λειτουργίας ή και αδυναμίας λειτουργίας της κλινικής που καλύπτει τις ανάγκες ολόκληρης της Κρήτης και όχι μόνο. Το ένα θέμα είναι η νομιμότητα της λειτουργίας για τα ωράρια των γιατρών και τα λοιπά, τη διαφύλαξη δηλαδή και της υγείας των γιατρών, αλλά και το άλλο που είναι ίσως και πιο σημαντικό ακόμα, είναι το να μπορεί να λειτουργήσει και ένα τμήμα με σωστή παρέχοντας ορθές ιατρικές υπηρεσίες. Η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι ήταν η παραίτηση του ενός από τους δύο εναπομείναντες ειδικευμένους παιδοψυχιάτρους της κλινικής, ο οποίος σύμφωνα με πληροφορίες εξωθήθηκε σε παραίτηση μετά από επαναλαμβανόμενες δεσμεύσεις για προκηρύξεις θέσεων που όμως καμία δεν έγινε πράξη. Σύμφωνα με τις ίδιες πηγές, ήδη έχει γίνει και μάλιστα ξεκάθαρη πρόταση να προωθηθεί άμεσα προκήρυξη για παιδοψυχιάτρους και όχι μόνο στο Παγνή, με κίνητρα αντίστοιχα με τους αναισθησιολόγους, με τους γνωρίζοντες πάντως να λένε ότι μια διαφορετική προσέγγιση αυτή την ώρα θα μπορούσε να οδηγήσει σε αλυσιδωτά προβλήματα και κινδύνους για την κάλυψη των αναγκών σε μια ευαίσθητη κατηγορία ασθενών, όπως είναι τα παιδιά με ψυχιατρικά προβλήματα.